Καλημέρα παιδιά. Χθες το βράδυ με επισκέφτηκε η φίλη μου η Νεραϊδένια και μου έδειξε αυτά τα χρώματα που ονομάζονται λαδοπαστέλ. Μου είπε πως με αυτά μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα και να βγάλεις τέλειες ζωγραφιές. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, θα πάρω το γαλάζιο χρώμα και με αυτή την πλευρά που σχηματίζει γωνία θα τραβήξω μια ευθεία γραμμή στο χαρτί. Βλέπω πως η γραμμή μου έχει βγει αρκετά λεπτή. Τώρα θα τραβήξω μια γραμμή με αυτή την πλευρά, τη στρογγυλή, που είναι μεγαλύτερη. Βλέπω πως η γραμμή έχει βγει μεγαλύτερη. Και τώρα θα πάρω το μπλε χρώμα και με αυτή την πλευρά, που είναι μεγάλη, θα τραβήξω μια γραμμή. Βλέπω πως σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα έχω καλύψει μια μεγάλη επιφάνεια του χαρτιού. Λοιπόν, ας πάρω τώρα το άσπρο, να το περάσω πάνω από το μπλε, να δούμε τι θα γίνει. Βλέπετε το χρώμα ανοίγει. Γίνεται πιο άνοιχτο. Αυτό θα συμβαίνει με όλα τα χρώματα. Και με το κόκκινο. Και με το πορτοκαλί και με το πράσινο και με όλα. Πάμε να δούμε τώρα τι θα γίνει αν αναμίξω δύο χρώματα μαζί. Το μπλε ας πούμε και το κίτρινο. Βλέπετε πως τα δύο χρώματα μπερδεύονται και μου βγάζουν ένα τρίτο, που στην προκειμένη περίπτωση είναι το πράσινο. Ας ανακεφαλαιώσουμε. Με ένα χρώμα τέτοιο, με ένα λαδοπαστέλ, μπορώ να κάνω λεπτές γραμμές με τη γωνία, μπορώ να κάνω πιο μεγάλες γραμμές με αυτή την πλευρά που είναι μεγαλύτερη και μπορώ να ζωγραφίσω μεγαλύτερη επιφάνεια σε μικρότερο χρονικό διάστημα με αυτή την πλευρά. Και αν μπερδέψω τα χρώματα μεταξύ τους, όπως ας πούμε το μπλε και το κίτρινο, μπορώ να βγάλω ένα τρίτο χρώμα. Πάμε τώρα να δούμε αν αυτό το χρώμα ζωγραφίζει πάνω σε τζάμι. Θα το κάνουμε εδώ που είναι το χαρτί και φαίνεται. Βλέπετε πως δεν ζωγραφίζει, αφήνει απλά μια θολούρα. Το καθαρίζουμε κιόλας. Βλέπετε.